Η εταιρεία MFG by Millennium δραστηριοποιείται στο χώρο της ανδρικής ένδυσης και υπόδυσης τα τελευταία 12 χρόνια. Πάντα με νέες ιδέες και καινοτομίες για το σύγχρονο άντρα. Η εταιρεία είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες ανδρικής ένδυσης και γρήγορα αναπτυσσόμενη στην παγκόσμια αγορά. Πάμε να τη γνωρίσουμε λοιπόν. Η εταιρεία MFG by Millennium δραστηριοποιείται στο χώρο της ανδρικής ένδυσης και υπόδυσης τα τελευταία 12 χρόνια, πάντα με νέες ιδέες και καινοτομίες για το σύγχρονο άνδρα. Έχοντας 5 εταιρικά καταστήματα και πάνω από 120 συνεργάτες σε όλη την Ελλάδα, Κύπρο και Λονδίνο, είναι μία από τις μεγαλύτερες ελληνικές εταιρείες ανδρικής ένδυσης, γρήγορα αναπτυσσόμενη και ανταγωνιστική στην παγκόσμια αγορά. Ακολουθώντας τις επιταγές της μόδας αλλά και τις ανάγκες της αγοράς, οι ολοκληρωμένες συλλογές της MFG by Millennium δίνουν το σύγχρονο άνδρα σε κάθε στιγμή της ζωής του με προτάσεις μοναδικά καλόγουστες και οικονομικές. Ο Δημήτρης Κυμέρη από το Breaking Mad, στην καθιερωμένη τους